Από παιδί ήσουν διαφορετικός. Ένιωθες περισσότερα, καταλάβαινες πιο βαθιά και έβλεπες πιο μακριά από τους άλλους στην υποκριτική οικογένεια που μεγάλωσες. Εκείνοι το έλεγαν ευαισθησία για να το μικρύνουν, αλλά ήταν ενσυναίσθηση. Το έλεγαν υπερανάλυση για να το ακυρώσουν, αλλά ήταν ευφυΐα. Και αυτός ο συνδυασμός σε έκανε ακατάλληλο για έναν κόσμο που ζει από την άρνηση. Αν σε είπαν μαύρο πρόβατο, άκου καλά, δεν σε ξεχώρισαν επειδή ήσουν λάθος, αλλά επειδή ήσουν ο μόνος που δεν χωρούσε στο ψέμα τους. Σε ξεχώρισαν γιατί έβλεπες. Και όποιος βλέπει μέσα σε ένα άρρωστο σύστημα γίνεται επικίνδυνος. Σε ένα άρρωστο σύστημα ο υγιής μοιάζει επικίνδυνος, ο ελεύθερος μοιάζει απειλητικός και ο συνειδητός μοιάζει εχθρός. Οι ναρκισσιστές γονείς που σε έκαναν από διοπομπαίο τράγο ζουν μέσα σε έναν κόσμο φτιαγμένο από ψευδαισθήσεις. Γι' αυτό δεν μπορούν ποτέ να αναγνωρίσουν ή να καλλιεργήσουν το φως που υπάρχει στο παιδί τους. Η ενσυναίσθησή τους είναι νεκρή γιατί δεν μπορούν να νιώσουν πέρα από τον εαυτό τους και η ευφυΐα τους περιορίζεται σε χειρισμούς και επιβίωση, όχι σε κατανόηση ή αλήθεια. Κάθε προσπάθεια να δουν ή να καταλάβουν είναι μπλοκαρισμένοι από το φόβο να μην χάσουν τον έλεγχο της εικόνας τους. Γι' αυτό δεν μπορούν ποτέ να αναγνωρίσουν ή να καλλιεργήσουν το φως που υπάρχει στο παιδί τους. Σε έσπρωξαν στη σκιά όχι επειδή ήσουν σκοτεινός, αλλά επειδή το φως σου έκαιγε τα ψέματά τους. Και εκεί που νόμιζες ότι χάνεσαι, άρχισες να βλέπεις καθαρά. Έτσι αρχίζει κάθε ηρωικό ταξίδι, όχι με δόξα, αλλά με εξορία. Η κόλαση δεν ήταν τιμωρία, δεν ήταν το σχολείο σου. Εκεί που περίμεναν να σπάσεις, εσύ έμαθες. Εκεί που περίμεναν να γίνεις πικρός, εσύ ορίμασες. Η ενσυναίσθησή σου έγινε κατανόηση, η ευφυΐα σου έγινε γνώση και η γνώση έγινε ανεξαρτησία. Δεν έφυγες θυμωμένος, έφυγες πιο καθαρός, πιο ικανός και πιο ελεύθερος από όσο μπορούσαν ποτέ να φανταστούν. Εκεί απέκτησες το μόνο όπλο που δεν μπορούν να σου πάρουν, επίγνωση. Τώρα βλέπεις μοτίβα, βλέπεις ρόλους, βλέπεις πριν μιλήσουν. Και αυτό είναι θανατηφόρο για κάθε σύστημα που ζει από ψευδαίσθηση. Όπου στέκεσαι καθαρά, το ψέμα καταραίει από μόνο του. Δεν είσαι πια το μαύρο πρόβατο. Είσαι αυτός που βγήκε έξω από τη φυλακή και είδε τον κόσμο όπως είναι. Και αυτό είναι το μόνο πράγμα που ένα άρρωστο σύστημα δεν μπορεί ποτέ να συγχωρέσει. Δεν είσαι πια το μαύρο πρόβατο. Είσαι ο γιατρός του εαυτού σου, ο δικηγόρος των ορίων σου και ο αρχιτέκτονας της ζωής σου. Δεν διαπραγματεύεσαι την αξία σου, δεν αιτιολογείς την πορεία σου και δεν ζητάς άδεια για την ύπαρξή σου. Είσαι οικονομικά ανεξάρτητος, ψυχικά καθαρός, σωματικά ζωντανός και εσωτερικά ακίνητος απέναντι σε κάθε χειρισμό. Και δεν ζητάς από αυτούς που ξέρουν μόνο να βάζουν ένα τούβλο πάνω σε ένα άλλο να καταλάβουν αφηρημένες και ανώτερες αλήθειες γιατί ξέρουν μόνο να μαζεύουν λεφτά, να τρώνε και να κοιμούνται. Όχι γιατί είναι κακοί, αλλά γιατί δεν δύνανται να γνωρίζουν το καλό και δίκαιο. Έχεις αποσυρθεί από το θόρυβο τους και έχεις ανέβει σε ένα επίπεδο όπου δεν φτάνουν οι ερμηνείες τους. Και αυτό είναι το μόνο πράγμα που ένα άρρωστο σύστημα, η υποτιθέμενη αγαπημένη οικογένειά σου, δεν μπορεί ποτέ να ανεχτεί και όπως υπόθηκε παλιά από τον Χριστό, άφησε τους νεκρούς να θάψουν τους νεκρούς τους. Γιατί κάποιοι άνθρωποι πεθαίνουν πολύ πριν σταματήσει η καρδιά τους, όταν χάνουν την ικανότητα να βλέπουν, να αισθάνονται και να ζουν αληθινά και έτσι περπατούν ανάμεσα στους ζωντανούς σαν σκιές, μιλούν χωρίς να ακούν και αγγίζουν χωρίς να νιώθουν. Εσύ δεν έφυγες από ανθρώπους, έφυγες από έναν κόσμο ήδη νεκρό. Και αυτό είναι το σημείο που άρχισε πραγματικά η ζωή σου. Δεν χρειάζεται να πεθάνουν για να τους θρηνήσεις, ήταν ήδη χαμένοι πολύ πριν φύγουν. Ο εξόριστος επιστρέφει για αλήθεια. Και η αλήθεια είναι πιο διαλυτική από κάθε επίθεση γιατί δεν χρειάζεται μάχη, μόνο παρουσία.